Ελάτε λίγο μαζί μου. Όχι άσου κύριε. Λέγε, τι θες τώρα. Ελάτε λίγο μαζί μου κύριε. Ελάτε λίγο μαζί μου. Ελάτε λίγο μαζί μου. Γιατί πράγμα. Ελάτε λίγο κύριε μαζί μου. Ελάτε λίγο μαζί μου από κάτω κύριε. Ελάτε. Γιατί με ακούς τώρα, γιατί με ακούς. Ελάτε κύριε μαζί μου. Ελάτε κύριε μαζί μου λέω. Το καταλαβαίνετε το ελάτε μαζί μου. Το ελάτε μαζί μου το καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνω. Ωραία. Εσύ τι θες τώρα. Δώστε κύριε μαζί μου. Έγινε, έγινε. Τι έγινε. Πάνω στο στήρι. Έγινε. Ναι, έγινε. Προχωρήστε κύριε μαζί μου. Ναι. Έλα, εντάξει, Προχωρήστε, κύριε έγινε. Προχωρήστε κύριε μαζί Έγινε. μου. Θα προχωρήσετε. Ναι, α. Ελάτε. Τι πρόβλημα υπάρχει. Εγώ στη δουλειά μου πάω. Έγινε. Πάρε το στήρι. Έλα. Πάτε μαζί μου τώρα εδώ πέρα. Ελάτε τώρα κύριε εδώ πέρα. Θα πάω εγώ τη δουλειά μου. Ελάτε μαζί μου τώρα. Έγινε, έγινε, εντάξει, εντάξει. Τι πρόβλημα υπάρχει εδώ. Ωραία, και 6 ευρώ. Δεν στα ελληνικά. Δεν θα καταλάβω. Τι έγινε ρε μάνα, τι έγινε αυτό το επεισόδιο. Ανέβαλε μέσα.